Πολλά παιδιά με ρωτάνε αν πρέπει να μάθουν το βιβλίο της βιολογίας Παπαγαλίου. Η απάντηση δυστυχώς είναι πως ναι. Υπάρχουν 3 βασικοί λόγοι για τους οποίους πρέπει να ξέρουμε το βιβλίο απ' έξω. Αρχικά, γνωρίζοντας το βιβλίο, μειώνουμε τις πιθανότητες να ξεχάσουμε κάτι. Δεν πρέπει να επαναπαυθούμε στη δικιά μας μνήμη, μπορεί να γνωρίσουμε τις έννοιες μεν, αλλά από την άλλη, την ώρα της εξέτασης, πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι θα γράψουμε τα πάντα χωρίς να ξεχάσουμε τίποτα. Δεύτερον, δεν πρέπει να δώσουμε καμία αφορμή στους εξεταστές να μας αφαιρέσουν μόρια. Πρέπει να σκεφτείτε ότι οι εξεταστές διορθώνουν εκατοντάδες γραπτά και η δουλειά τους είναι να ψάχνουν από πού μπορούν να αφαιρέσουν μόρια. Μην τους δώσετε αυτή την ευκαιρία. Τρίτον, την ώρα της εξέτασης θέλουμε να κερδίσουμε χρόνο. 3 ώρες μπορεί να φαίνονται πολλές, αλλά σε ένα μάθημα όπως η βιολογία, που πρέπει να γράφεις και να αιτιολογείς τα πάντα, δεν είναι αρκετές. Γνωρίζοντας απ' έξω όλη τη θεωρία ακριβώς όπως πρέπει να γραφτεί, κερδίζουμε χρόνο και γράφουμε αυτόματα χωρίς να σκεφτόμαστε εκείνη την ώρα ακριβώς τι πρέπει να γράψουμε.